Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Ξέρω έχω καιρό να κάνω βίντεο. Πολύ καιρό. Υπερβαλλικά πολύ. Αλλά σήμερα θα πάμε να δοκιμάσουμε έγινε ένα update στο Fortnite. Θα παίξουμε ένα Battle Royale κανονικό και ένα από το νέο Getaway. Και ας ξεκινήσουμε. Ωραία. Ωραία, ξεκινήσαμε. Θα πέσουμε τώρα. Θα πέσουμε την πιο δύσκολη ερώτηση που έχω να κάνω στην αυτό. Τον έχω κλείσει την πόρτα, δεν πιάνει τόσο καλό ίντερνετ. Γι' αυτό θα δείτε λίγο τα τέτοια. Παίρνει χρόνο και δεν γίνει. Τώρα αυτό το glider είναι από τα καλύτερα. Δεν ξέρω αν το πιστεύω εγώ ή αν το πιστεύω από ό,τι και να λέμε. Εντάξει. Το νέο! Τι λες ρε φίλε? Ποιο shotgun? Δεν δούμε ποιος κάνει το μάτι εδώ πλέον. Τώρα ξέρει. Το βάλω και είναι το κοινό μπορεί να αντικαταστήσει εν με τόσο. Αλλά εδώ θα με βρίσκουν όσοι λατρεύουν τα shotguns, αλλά τι να κάνουν παιδιά. Και εμένα μου αρέσουν τα shotguns. Αλλά είναι και το καινούριο. Να δείξουμε καινούρια πράγματα. Ωραία. Παιδιά, βίντεο τώρα σχετικά με τα βίντεο δεν ξέρω που θα ανεβαίνουν. Για παράδειγμα μπορεί να ανεβάσω τώρα βίντεο και να ανεβάσω μετά από 3 μήνες, δεν ξέρω. Γιατί είναι τώρα το σχολείο, μέχρι το Πάσχα ίσως ανεβούν λίγο τα... λίγο το πότε θα έρχεται καινούργιο βίντεο. Το καλοκαίρι εντάξει θα ανεβαίνουν όντως πιο συχνά. Αυτά κατά τα άλλα, ανεβάζω το βίντεο αυτό συγκεκριμένα. Πώς να σας το πω τώρα. Πώς κάνει κιόλας. Τέλειο. Τέλειο γενικά το νέο. Ανοίξε τα. Όχι, δεν υπάρχει. Τέλειο.
Ναι, δεν παίζω και τόσο πολύ τελευταία. Ήθελα να μας κάτσει λίγο το πίσω. Το πόρνερ. Πάρω και το level, μια χαρά. Τι αυτό σου αυξάνει την ταχύτητα. Α, όχι, είναι όφησος που μπήκαμε στο νερό πριν. Το καλό. Πάμε να τις φορές. Κάτι δεν θα ασχοληθώ με το χαρτί τώρα. Ουι! Το νέο, τέλειο. Το θέλω. Α, μα αυτό δεν γίνεται να σκοπεύσεις. Οκ, καλό μάθημα. Τέλειο το καινούργιο. Πανάκι. Θα μπορείς να κάνεις καλά κόμπο με αυτό. Μια χαρά δεν το έχουμε εγώ πέρα. Ξέρετε λόγω του ίντερνετ. Το skin δεν σας θυμίζει λίγο όσο και να το ζωρό. Δεν σας θυμίζει λίγο το ζωρό, αλλά δεν πάει το όπα. Καλό από εδώ που σκοτώσεις. Ας το καλό από εδώ. Που ήθελα να σκοτώσει ο κύριος. Ωραία, σε αυτό εδώ παιδιά το σημείο θα θέλω να σας εξηγήσω. Ωραία παιδιά, στρέψαμε. Λάμα ρε, λάμα. Το λάμα. Golden λάμα, τι φας. Ο Μίδας. Παναγιά μου, εν τω μεταξύ πώς είδα το νέο. Το νέο Μίδα τέλος πάντων. Τέλειος, να μου βγει και το quest πάνω. Εν τω μεταξύ, τι φας, ο Μίδας σε κάθε σεζόν είναι σε φάση I'm back. Τώρα και πέρα θα τον βλέπουμε σε κάθε σεζόν. Δεν δουλεύει. Στάρω το νέο τέτοιο. Και μόλις μου σπάσε. Ανοιχτής, οκ. Καλά πράγμα. Θα μπει. Τίποτα απλά εξαφανίστηκε. Ω, τέλειο. Ωραία, για να δούμε που έχει. Πόσα έχουμε, 34. Τι φάση, γιατί ανεβαίνει τόσο level, ξέρω εγώ. Τι φάση. Να μου εξηγήσει τον κάποιος. Κάποιος να μου εξηγήσει, σας παρακαλώ πολύ. Αλλά γέλα τώρα. Το αλλάξουμε μέσα. Όχι, δεν θυμάμαι, είχε ένα ξέρεις. Το παίρνουμε σε ζώνη. Δεν ξέρω αυτό ρε παιδιά, δεν σας θυμίζει λίγο μωρό. Τέτοια. Τώρα ξέρω εγώ πού είναι. Anyway.
κάνεις το medallion. Το medallion δεν το έχει πάρει κανείς. Πάμε στο shop. Και που θα πάμε στο shop θα κάνουμε, δεν έχω τέτοιο. Τι θα να πάρουμε κανένα βόλτα. Το βόλτα στο τρένο θα κάνω. Τώρα, όσοι κάνετε αυτό που κάνω τώρα θα με καταλάβετε. Πόσοι από εσάς έχετε παίζετε δηλαδή Fortnite με duo συνήθως, ρέτσε στήλες και τέλος πάντων, ναι, τέλειο, Legendary Micros Revolver. Τέλειο που το κρατάμε. Δεν θα φύγουμε από εδώ να το σκοτώσω. Αν το μόνο να φύγει αυτός. Οπα! Ήρθαμε. Α, δεν το waterbed, firebedding. Ναι, έπαιζα στην... Ναι, με το κανάλι γενικώς δεν έχω ασχοληθεί πάρα πολύ. Παιδιά, πάμε και ό,τι γίνει. Αν πεθάνουμε, πεθάνουμε. Γιατί, κοίτα, εγώ παίζω συνήθως με δύο, δεν ξέρω να παίζω τόσο καλά μόνος. Οπότε, αν πεθάνουμε, πεθάνουμε. Όχι ρε φίλε! Καλά δεν πειράζει παιδιά, όχι να θυμάμαι και τα όλα μου. Ωραία. Ουι παιδιά, πόσα έδωσε. Έδωσε, ωραίο. Ωραία αυτά.
βάζω και αυτό το βάζω τέλειο. Ωραίο. Ωραίο skin, αλλά πολύ... Καλά τόσο. Καλά δεν πήρε και τόσο. Ωραίο και ωραίο. Ωραία. Γενικώς ωραία. Καλά τα πήγαμε. Έχει τόσο χάλια. Αυτό τώρα το skin είναι... Α, γίνεται να βάλεις... Ουι. Τέλειο. Τέλειο χωρίς μπέρδα. Τέλειο μόνο αυτό έχω να πω. Κάτσε να δω. Ωραίο αυτό το emote, από τα καλύτερα emote. Να πετάς σφαίρες και τέτοιο. Τέλειο. Τέλειο. Αν η Quest ξέρετε ότι μπήκε αυτό, μπορείτε να πάρετε 100% δωρεάν το... πώς να σου το πω... το skin. Όρισα. Ολτερικά... Τι είναι όλα αυτά ρε παιδιά. Καλά δεν ιστορία ποτέ. Ωραίο το item από σήμερα. Καλό. Αλλά πολύ χρυσό ρε φίλε. Ολυμπιανός. Ωραίο. Το... αυτό δεν θυμάμαι ποιο είναι. Θυμάμαι τη σειρά. Harley Quinn. Harley... τι άλλο είχε. OG Skins. Ωραίο. Η Goat. Η κατσίκα. Το είχα δει ποτέ. Α, είναι τέλειο αυτό. Τέλεια. Golden Shoes, αυτά με νόημα νομίδα. Golden King, ο χρυσός βασιλιάς Μάιδας. Μίδας. Ωραία. Α, και εδώ είναι για το Fortnite Festival. Η Μίκου. Κάτσουν η Μίκου. Αυτό μπορεί να είναι το αμάξι Μίδα, ξέρω εγώ. Α, το Λεκό Πας άλλαξε. Ui, εγώ τώρα το βλέπω. Γιατί τώρα βλέπω ότι άλλαξε το Lego Pass. Καλά. Έχουμε να δοκιμάσουμε μια και το Getaway. Αυτό. Ωραία. Καλά πάει. Όποιος το είδε, δε. Ωραίο. Ωραία. Αυτό είναι μαστίγιο τώρα, τι είναι, όπα. Γίνει καμιά βλακία. Ακολούθαμε. Να δεις που το να παίξω στο solo. Ωραία, δεν καλύπτω κατά μάλλον, τέλεια. Καλά θα πάει αυτό. Τελειότητα, υπέροχα, απίθανα. Πόσο μοιάζει όμως το. Κάταξε παραπάνω. Α, ναι, πέφτω. Α, τώρα καταλάβω. Τώρα. Δεν πήλεξα, κάτι τέτοιο. Ωραία πραγματάκια έχει. Δεν μπορώ να πω ότι με χάλασε. Το έχω δει κάνει πρώτο αυτό. Δεν με χάλασε καθόλου αυτό. Τι να κάνουμε ακριβώς. Πάει άλλο. Λάμα. Κλάσω το κάψιμο, πάμε εδώ.
φαίνεται ότι θα πέσει. Τώρα όλοι εδώ θα σκάσουν, δεν υπάρχει περίπτωση. The vans are on their way. Γιατί το κάνουν ξέρω... και τώρα το κάνει. Άκυρο, με έφτιαξα. Καλά είμαι. Θα μου τώρα τι να αφήσω. Αυτό είναι δύο μαζί, αλλά δεν ξέρω αν κάνει κάτι. Να πάρω το grappling hook. Καλά είναι αυτό, όχι αυτό. Ωραία, τέλεια. Τώρα πρέπει να πάμε να βρούμε εμείς ένα βανάκι. Να βρούμε το βανάκι. Πάμε να βρούμε το βανάκι, δεν έχω... ο άλλος είναι ήδη στο βανάκι. Ίσως κάνω ό,τι πιο χαζό μπορεί να κάνω το Fortnite, αλλά θα το κάνω. Πώς ψόφισε πραγματικά να ρωτιέμαι. Οκ, ξέχνα το... Οπα. Ξέχνα το... Μ' αρέσει να πηγαίνεις και... Θα πηγαίνεις. Θα πάω... Όχι, θα βρω... Εγώ έχει λάρμια. Έχει πάνω πανάκια. Θα το σιγά, υπάρχει μου παραπέρα. Δεν μας παρτάσει εσύ. Complete a getaway. Να το λέω σωστά. Πάρε. Καλά. Ωραία. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Λοιπόν, τα λέμε.